Αυτός είναι ο Αχιλλέας. Ναι. Και αυτός είναι ο Αρμάντο. Αυτός είναι 3,5-4 χρονών. Και αυτό? Αυτός είναι 17. Πάσα. Και η Ντολόρες. Και είναι η Ντολόρες. Ας δείξω ένα φοβερό. Φοβερό ραβάνι. Ο Ζήκος. Ο Ζήκος είναι απίστευτο άλογο. Έχει φοβερή ψυχή. Βαρβάτο, αλλά βαρβάτο που μπορείς να βγεις έξω και να τον εμπιστευτείς. Αυτός είναι ο Μπάλιος. Όλες σούζες κάνει. Αυτός δεν μπορώ να τον εμπιστευτώ όπως πρέπει. Είναι όλες σούζες. Εκείνος είναι ο Γιαγκούλας. Τον έχουμε βγάλει έτσι γιατί δαγκώνει. Α, τον δεις. Είναι πολύ ωραίο. Αυτός είναι ο Γιαγκούλας. Ναι. Εκείνος πέρα είναι, εγώ τον λέω Άγγελο. Είναι πολύ ωραίος. Ναι. Και έχω πολύ καλή μάνα. Και αυτά εδώ τα μικρά τα βαρβατάκια. Τώρα δεν ξέρω το όνομά τους, αλλά είναι πόσο είναι, 1,5 χρονών, 2. Αυτό. Και οι φοράδες? Οι φοράδες είναι πιο πέρα. Μόλις ελώσω, μόλις κατέβω, πάω να ετοιμάσω και εγώ τη Γιασμίνη. Τα παιδιά θα κάνουν πιο γρήγορα. Ωραία. Με το πράσινο είναι η Μάγια. Αυτή ετοιμάζεται να γεννήσει τώρα μέσα στη βδομάδα, θα πρέπει να γεννήσει. Και εκείνη πέρα είναι η Σαβίνα. Και είναι κόρη της Βικτόριας με τον Παπτανέρο πάλι. Είναι η τελευταία της, το τελευταίο πουλάρι. Πολύ καλό.